Δείτε πως από αυτό έκανα αυτό, από αυτό ξεκίνησα και έκανα αυτό. Σε μια εβδομάδα είναι τα βαφτίσια του παιδιού της φίλης μου, της Ραχίλ. Και εγώ λέω τι δώρο να πάρω, γιατί είμαι και άφραγγη, τι στο διάλογο να πάρω, τι μπορεί να του λείπει αυτού του παιδιού. Και κοίταξα λίγο δεξιά μου, λίγο αριστερά μου και είδα την Μπάρμπι να με κοιτάει, την παλιά την Μπάρμπι, και λέω θα τη φτιάξω καινούρια, όμορφη, θα της φτιάξω και ρούχα και θα το πάω δώρο, γιατί ξέρω ότι η φίλη μου εκτιμάει την τέχνη μου και της αρέσουν πάρα πολύ τα χειροποίητα. Ξεκινάμε με χτένισμα, καθάρισμα, σαπούνισμα, τσουρούφλισμα. Αυτό είναι ένα κόλπο που μακάρι να το ήξερα μικρή, γιατί βάζεις πολύ πολύ ζεστό νερό στα μαλλιά της Μπάρμπι και αυτά γίνονται καινούρια ρε φίλε και στέκονται εκεί που θα τα βάλεις. Μαγεία. Και τώρα είναι το part που πρέπει να κάνουμε τα ρουχαλάκια της Μπάρμπι, να την ντύσουμε και να την έχουμε όμορφη. Εδώ πέρα κάνω μια μινιατούρα από μια φούστα που έχω φτιάξει για μένα. Το σχέδιο το είχα βρει στο ίντερνετ. Και θα το κάνω στην Μπάρμπι, γιατί αρχικά εγώ αυτή τη φούστα την είχα κάνει για μένα. Γιατί ήθελα να κάνω μια φούστα που είχε παλιά μια Μπάρμπι μου και τώρα ήρθε η ώρα να τη γράψει η Μπάρμπι εμένα. Βάζω και αυτό το κριτς κρότς, γιατί τα παιδάκια καλό είναι να έχουν... Όπα. Δες τι τέλειο που έγινε το μαλλί. Καταπληκτικό. Παιδιά, μαγεία δηλαδή, έγινε μεταξένιο. Ναι, και όπως έλεγα, βάζεις αυτό το κριτς κρότς, γιατί τα παιδάκια πρέπει να αναπτύξουν τη λεπτή κινητικότητά τους και να μπορούν να ντύσουν και να ξεντύσουν την Μπάρμπι και να ανοίξουν και να κλείσουν τα κουμπιά και τους μηχανισμούς που έχει ρε παιδί μου. Είμαι σε αυτό το σημείο. Παιδιά, να το δείτε. Και εδώ την έβαλα με τη φίλη της. Αυτή είναι η Butterfly Barbie που είχε κανονικά τατουάζ και της έκανα και εγώ αληθινά τατουάζ και την έφτιαξα πριν από κάτι χρόνια. Και της έβαλα τρίχα της έβαλα στο κεφάλι της, τούφα την έφτιαξα και τη μαλούρα της. Και εδώ πέρα αποφάσισα να της βάψω τα μαλλιά της για να γίνει ακόμα πιο γαμάτη. Αυτή είναι βαφή που έχω εγώ για τα μαλλιά μου, η μημόνιμη, πώς λέγεται, ματζέντα. Τούφα. Αυτό το μπουστάκι, το κίτρινο, πάλι καλά, παιδιά, το είχα φτιάξει πριν από χρόνια και το είχα έτοιμο γιατί είχα κουραστεί πάρα πολύ με το πλέξιμο. Αυτό το κολλιέ που της έφτιαξα στο τέλος το έβγαλα γιατί δεν μ' άρεσε και της έβαλα και βραχιόλια, κάτι κρικάκια που είχα πάρει από το Σέν, της τα έβαλα για βραχιόλια στο χέρι της. Έφτιαξα και μια τσάντα που δεν το έβγαλα βίντεο, που γαμάει η τσάντα. Εδώ πέρα της έκανα και ένα τατουάζ με το όνομα του παιδιού στη γάμπα της και έκανα, ξέρω εγώ, και ένα τατουάζ δίθεν τριαντάφυλλα. Έτσι, για τη φάση πρέπει να γράφει... Ασυμβίβαστο γιατί ασυμβίβαστο. Είναι μια πολύ... Και έκανα ένα τόσο μπλα μπλα και στο τέλος έβγαλα μια μαλακία βίντεο για να δείτε. Συγγνώμη, βρίζω κιόλας. Τα φιλαράκια. Και αυτό, για τέλος έχετε ένα πολύ μέτριο βίντεο. Ενώ ήθελα η Μπάρμπι να πάει βόλτα στην παραλία, αλλά τέλος πάντων. Addio.
Friday is company time to brainstorm. Perfect. Let's build this out. What's next? Την τσάντα τη σταθεροποίησα σε μια τρύπα που είχε δίθεν για δαχτυλίδι και της έβαλα στο τέλος και έξτρα ρούζ. Αυτό είναι από αυτό που της έβαψα στα μαλλιά. Της έβαλα και λίγο στα μάγουλα, της έκανα και ένα κοτσιδάκι, έβαλα και ένα λέλοδο που είχα από κάτι κοκαλάκια. Και αυτό.